με δύο γκάρ ο Παναθηναϊκός. Διαμαντίδης παίρνει την μπάλα, θα την αφήσει εντυπωσιακά. Θα καρφώσει το καλάθι. 2-7 για τον Παναθηναϊκό από την έξοχη κίνηση. 64-66. Ζήσης. 7-6. Ποιος. Βάλ το αγόρι μου. Το βάλε. Για δευτερόλεπτα. Το βάλε. 3-2 κανένα. Γιοβάησα. Ναι, όπως τότε. Τέλος. Ναι, ο Διαμαντίδης. Δεν γίνονται αυτά. Δεν το πιστεύω. Κυρίες και κύριοι. Είμαστε στο τελικό. Η εθνική ομάδα είναι στο τελικό. Απίστευτο φιλ. Diamantidis rocks back and fires good. Diamantidis rocks back and fires good. Game. Diamantidis rocks back and fires. Το 2003 στη Βαρκελόνη κατετάγει τρίτη και ένα χρόνο αργότερα στο Τελ Αβίβ κατετάγει τέταρτη. Διαμαντίδης θα διασχίσει το γήπεδο, θα πετάξει την μπάλα από τη σέντρα. Καλάθι, απίστευτη φάση. Τι δεν έχουν δει τα μάτια μας από αυτό το παιδί. Το είδαμε και αυτό. Σούταρ από τη σέντρα ο Αθεόφοβος. Σκρίνα τον Μπέκοβιτς στο Διαμαντίδη που εκτελεί για 3 και βάζει τον Παναθηναϊκό ξανά μπροστά 66-64. 4 και 49 ακόμη για το φινάλε εδώ. Το σκριν του Μπέκοβιτς, το κρίνο ο Διαμαντίδης με χέρι αλφάδι βάζει τον Περόγλου. Έξω για τον Διαμαντίδη χωρίς άμυνα. Ο Διαμαντίδης σαν σε προπόνηση ευστοχή και πάλι. 2-2 από τον Δημήτρη Διαμαντίδη. Και εκεί που ο Παναθηναϊκός ήταν έναν πόντο πίσω τώρα προηγείται με 5. Δίνει σκριν ο Μπατής. Σπανούλης, Διαμαντίδης από μακριά στα 5 δευτερόλεπτα. 3-3. Φοβερό κρασέντο του Διαμαντίδη. 72-64, 2 και 58 πριν από το φινάλε. Ο Δημήτρης Διαμαντίδης θέλει να σφραγίσει τη νίκη του Παναθηναϊκού σε έναν μεγάλο τελικό, αλλά υπάρχει πολύς χρόνος ακόμα. 2 και 58, ο Παναθηναϊκός προηγείται με 8. Γιαννάκης καλεί time out, εμείς πάμε σε διαφημίσεις. Σε καμία περίπτωση τρίποντο. Σηκώνεται ο Βάλτερς και ευστοχή στα 15 δευτερόλεπτα. Για να δούμε. Καλάθης. Για τον Διαμαντίδη. Σηκώνεται για 3. Θα ευστοχίσει ο Δημήτρης Διαμαντίδης στα 11 δευτερόλεπτα. 75-74. Παναθηναϊκός πήγε στη σίγουρη λύση και βέβαια φάουλ στον Ντάρντεν. Βολές είναι για τον Τρεμέλ Ντάρντεν. Θα αστοχίσει στην πρώτη. Μέσα η δεύτερη. Εδώ. Μία επίδεση όλος ο αγώνας. Καλάθης. Και το Διαμαντίδη. Σηκώνεται για 3. Μέσα! Στο 1,3 δευτερόλεπτα πριν από τη λήξη ο Δημήτρης Διαμαντίδης. Αυτός ο τεράστιος παίκτης βάζει μπροστά το Παναθηναϊκό. Όχι, δεν το ξέραμε. Δεν το ξέραμε ότι θα είναι Έλληνας. Απλά το ευχόμασταν από μέσα μας να είναι ο Διαμαντίδης. Γι' αυτό και το είπαμε νωρίτερα. 77-76 μπροστά ο Παναθηναϊκός. Είναι τεράστιος παίκτης, φτάνει στους 23. Έχει 7 στα 11 τρίποντα. Έχει εκτελέσει τη Μάλαγα μόνος του, αλλά είναι και αυτός ο οποίος με 2 τρίποντα δίνει στο Παναθηναϊκό την νίκη μέχρι στιγμής. Γιατί βέβαια έχουμε ακόμα. Χρειάζεται μόνο ένα χέρι παίκτη του Παναθηναϊκού να κλωτσίσει την μπάλα. Τη χάνει ο Φρίλαντ. Και βέβαια το παιχνίδι έχει ολοκληρωθεί. Ο Παναθηναϊκός είναι νικητής. Ο Φρίλαντ είδα σκιά του εαυτού του σε όλο το παιχνίδι. Ο Ματέο επέλεξε να πάει πάνω του η μπάλα σε αυτά τα τελευταία 1,3 δευτερόλεπτα. Ο Άγγλος την έχασε και ο Παναθηναϊκός νίκησε εδώ σε 76 σύντομη διακοπή. Εδώ ο μεγάλος πρωταγωνιστής, ο Δημήτρης Διαμαντίδης, ο οποίος σκότωσε τη Μάλαγα μέσα στο σπίτι. Ο Διαμαντίδης, ο Μπάνκς βήματα από τον Αμερικανό. Ενώ έβαλε ένα εκπληκτικό καλάθι ο Διαμαντίδης. Βέβαια δεν μετράει τίποτα. Από αυτό εδώ πετάει την μπάλα τόσο ψηλά ο Διαμαντίδης και αυτή προσγειώνεται στη Στεφ. Πρέπει να πάει γρήγορα να παίξει ένας εναντίον ενός με τον Τζαουάι. Γιατί καθυστερεί. Δοκιμάζει για 3. Ναι! Ναι, ο Παναθηναϊκός μπροστά. Χρειάζεται το καλάθι. Διαμαντίδης. Υποπίεση για 3.